Αγάπη μου, πλέον είμαστε παντρεμένοι. Δεν είναι και να τρως σαλάτες μπροστά μου. Φάει ό,τι θέλεις, φάει πραγματικά. Αλήθεια είσαι, αγάπη μου. Αλήθεια είναι, πάρε ό,τι θέλεις. Να παραγγελώ. Επιτέλους νιώθω άνετα μπροστά σε έναν άντρα. Αγάπη μου, τα αναψυκτικά μου φέρνουν ρέψιμο. Αγάπη μου, ρέψου, μη φοβάσαι. Είμαστε παντρεμένοι πλέον, δεν έχω πρόβλημα. Οκ. Διακόπτουμε, κυρίες και κύριοι, το βίντεό μας, καθότι αυτή την ώρα γίνεται ένας σεισμός που γίνεται ιδιαίτερα αισθητός στην Αθήνα. Αγάπη μου, τι έχεις, καλά είσαι? Το στομάχι μου με ενοχλεί. Ρε, μήπως θέλεις να κλάσεις? Είμαστε παντρεμένοι πλέον, δεν χρειάζεται να φοβάσαι. Αμόλαβη να φύγει. Σίγουρα. Ναι, καλά, δεν έχω πρόβλημα, σιγά. Εντάξει, έρχεται. Κάτσε, έχω κι άλλη. Κι άλλη έχεις?